Βρισκόμαστε στην Νυμφόπετρα, στην Ρεντίνα, στη Θεσσαλονίκη. Έχω έρθει εδώ πέρα και με τη Ραφαέλα και με τον Άλκη. Λοιπόν, μπαίνοντας εδώ μέσα, ένιωσα σαν να πάγωσε ο χρόνος, να πάγωσε η αναπνοή μου. Και είναι και κρύα, κάνει κρύο, έτσι είναι Γενάρης μήνας, κάνει κρύο, αλλά νιώσα σαν να έπαιρνα ανάσα και να ήμουν κάτω από το νερό. Έτσι ένιωσα. Λοιπόν, ρώτησα τα παιδιά να μου πούνε λίγο πάνω κάτω τις ιστορίες του χώρου. Μου πάνε για κάποια πομπή μιας γυναίκας που παντρεύτηκε από το χωριό και είχε πάρει όλα τα πρικιά της. Και μετά ήθελε να πάρει, λέει, το αδράχτη και πήγε και έστειλε μήνυμα στη μάνα της να πάρει το αδράχτη και όπως πέρναγε, λέει, η πομπή της μετά το γάμο της με το σύζυγό της για να πάει στο χωριό του σύζυγου, έστειλε εντολή να της φέρουν το αδράχτη και τσαντίστηκε, θύμωσε η μητέρα της τόσο πολύ που έριξε κατάρα και την ώρα που περνάγανε όλοι για να πάνε στο χωριό, όλοι καλεσμένοι, πετρώσανε. Άλλη μια ιστορία έχει να κάνει με κάτι κυνηγούς που είχαν δει κάτι νύμφες και τους τιμώρησε γιατί κάνανε, λέει, μπάνιο, γιατί υπήρχε πηγή εδώ πέρα, λίμνη και πηγή. Και κάνανε μπάνιο και τις είδανε γυμνές και τους τιμώρησε η Θεά Άρτεμι με αυτούς τους κυνηγούς και πετρώσανε. Εγώ όμως διάβασα κάτι άλλο και το ένιωσα από την ώρα, έχουν παγώσει τα χέρια μου, δηλαδή σαν να είμαι μέσα σε παγωμένο νερό, έτσι νιώθω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, η Νυμφόπετρα δεν είναι απλά ένας παράξενος γεωλογικός σχηματισμός. Στη μεταφυσική παράδοση θεωρείται τόπος παγώματος του χρόνου, γι' αυτό και ένιωσα παγωμένη, σαν να έμπαινα μέσα σε παγωμένο νερό. Λοιπόν, ένα σημείο που η ύλη θυμάται. Ο λαϊκός μύθος μιλάει για νύμφες που απολιθώθηκαν επειδή παραβίασαν ιερό όριο. Σε εσωτερικό επίπεδο αυτό διαβάζεται ως τιμωρία της Ιβραίος, αλλά και ως σφράγισμα πύλης. Η ζωή μετατρέπεται σε πέτρα για να φυλάξει κάτι ιερό. Άρα εδώ που να συνδέεται αυτό που λέγαμε πριν, ότι ήταν το ιερό, ότι τιμωρηθήκαν οι κυνηγοί από τη Θεά την Άρτεμι, μπορεί αυτό εδώ όλο να ήταν ιερό της Θεάς Άρτεμις. Στοιχείο: γη με έντονη μνήμη, νερό, εγγυάται λίμνης Βόλβης. Η λίμνη είναι εδώ. Δεν το ήξερα. Δόνηση, στάση, σιωπή, απολιθωμένο συναίσθημα. Αίσθηση, πολλοί βιώνουν βαρύτητα στο στήθος, στα πόδια, σαν να ριζώνουν κάτω. Λοιπόν, οι σχηματισμοί μοιάζουν με αποτυπώματα σωμάτων, όντως, αλλά μοιάζουν, δηλαδή άμα τους κοιτάξεις, τους λίθους εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ψηλοί. Δεν υπήρχε περίπτωση να υπήρχαν τόσο ψηλοί άνθρωποι. Οντότητες, όπως νύμφες, όπως μη ανθρώπινες οντότητες, ναι, το πιστεύω πιο πολύ, γιατί κοίτα το ύψος του απολιθώματος. Είναι πάρα πολύ ψηλές. Και αν δεις, όπως μπαίνεις μέσα, θα το δείτε στο βίντεο, υπάρχουν, λες και είναι ενωμένες κεφάλι με κεφάλι και κρατάει μία τα χέρια της αλληνής. Δηλαδή και να βλέπεις, να νιώθεις τον πόνο, να νιώθεις την ώρα του παγώματος. Λοιπόν, εσωτερικά τα αποτυπώματα, οι σχηματισμοί μοιάζουν με αποτυπώματα σωμάτων και αυτό εσωτερικά ερμηνεύεται ως αγκυρώσεις ψυχών, όχι δεσμευμένες, αλλά μνημονικές. Σημεία τελετουργικής ακινησίας, ιδανικά για εργασία με παρελθοντικές μνήμες, όρκους ή κατάρες που έχουν κλειδώσει. Εδώ έχουν κλειδώσει όρκοι, κατάρες, τα πάντα. Λοιπόν, λένε ότι αυτός ο χώρος σαν πύλη ανοίγεται στο λυκό φως όταν πέφτει, όταν δει ο ήλιος. Τώρα έχουμε λυκό φως, να κοιτάξεις. Νέα σελήνη, έτσι. Ομίχλη άπνοια, ενισχύεται η αίσθηση χρονικής αναστολής όταν έχει ομίχλη άπνοια ο χώρος.
Ο τόπος αντιδρά περισσότερο στην παρουσία παρά στην πρόθεση. Δεν είναι τόπος για επίκληση. Είναι άκρως απαγορευτικό αυτό. Είναι τόπος μαρτυρίας. Αν πας, πρέπει να γιωθείς μετά. Να μην πάρεις τίποτα από εδώ, καμία λήψη πέτρας, και ήταν η σκέψη μου ότι να πάρω κάτι, αλλά δεν θα πάρω. Δεν θα πάρω. Σέβομαι το χώρο, σέβομαι το ιερό, σέβομαι τις νύμφες, τη θεά Άρτεμις, και δεν υπάρχει περίπτωση να αγγίξω τίποτα από εδώ. Και πρέπει να αφήσουμε κάτι. Κάτι φυσικό, νερό. Ένα σπόρο για να εξισορροπήσουμε. Λοιπόν, αυτά εν ολίγης. Τώρα θα κάνουμε λίγο ερευνούλα. Δεν έχω ούτε EMF, ούτε EVP, ούτε μπιμπλίκια μαζί μου. Έχω τον εαυτό μου, έχω τους φίλους μου και προπάντων έχω την διαίσθησή μου. Απλά θα χρησιμοποιήσω λίγο το Spirit Box. Αυτό, το Spirit Box, όχι, το Ghost Tube. Αυτά. Θέλω να κάνω introduce στον εαυτό μου στο χώρο. Καλησπέρα. Με λένε Κατερίνα. Παιδιά, και εσείς? Καλησπέρα, με λένε Ραφαέλα. Καλησπέρα, με λένε Άλκη. Ωραία. Έχουμε ανοίξει το Ghost Tube εδώ πέρα. Αφού είπαμε την ιστορία και αφού είπα ότι είναι τα πολυθώματα είναι πάρα πολύ ψηλά και θεωρώ ότι μπορεί να ήταν νύμφες κτλ. Αλλά δεν ξέρουν και πώς ήταν τα αρχαία χρόνια, μπορεί να ήταν πιο μικρά, πιο λεπτά και με τον καιρό να έχουν φτιάξει, πώς το λένε, να έχουν κάνει expand, πώς το λένε αυτό στα ελληνικά. Λοιπόν, έχω ανοίξει το Ghost Tube, εδώ, θα κάνουμε ερωτήσεις. Λοιπόν, είμαστε εδώ, είπαμε ποιοι είμαστε. Θέλω να μου πείτε λίγο την ιστορία σας. Αληθεύει αυτό που λέει ότι... Αυτό που λένε... Θα τις πάρω μία-μία τις ιστορίες. Θα ξεκινήσω με την Πομπή που ήταν πετρεμένη η κοπέλα σαν ύφη και πέρναγε από εδώ για να πάει στο χωριό και έριξε την κατάρα η μαμά της. Δεν μπορώ να πω. Δεν μπορείς να πεις. Οκ. Πες μου ένα ναι ή όχι. Δώσ' μου μια απάντηση. Δεν θα πω χτύπα μου γιατί είμαι έξω στην Ήπαθρο. Στην Ήπαθρο και δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσουμε τίποτα. Και δεν έχω και τα μπλιμπλίκια να χτυπήσουνε. Λοιπόν, πες μου κάτι. Εγώ θεωρώ ότι ήταν αυτό που διάβασα για τις νύμφες που απολυθώθηκαν λόγω του ότι κάτι κάνανε σε αυτόν τον ιερό χώρο που ήταν ιερός τόπος της θεάς Άρτεμις. Ισχύει κάτι τέτοιο? Θέλετε να μου πείτε τι κάνατε που να εξόργησε τη θεά τόσο πολύ? Βεβαίως. Βεβαίως. Οκ. Θες να μου πεις βεβαίως ή εξόργησατε τη θεά τόσο πολύ? Εντάξει, ακούω έναν θόρυβο από πίσω μου. Πολύ περίεργο. Σαν δεν ξέρω αν είναι αυτοκίνητο πουθενά. Έχει αυτοκίνητο πιο κάτω, ναι. Γι' αυτό. Λίγο σε ψηλά πήγε λίγο να περάσω. Όχι, όχι. Βλέπω σε κάποια πολυθώματα ότι είναι λες και έχετε πάρει μία αγκαλιά την άλλη και στα πρόσωπά σας φαίνεται η θλίψη. Ισχύει αυτό που βλέπω? Έτσι όπως το βλέπω, έτσι όπως το νιώθω.
Ποια ιστορία ισχύει από τις τρεις? Η ιστορία με την Νύφη και τον γαμπρό που τους καταράστηκε η μητέρα της, με τους κυνηγούς και που είδαν οι γυμνές τις νύμφες και τους τιμώρησε η θεά Άρτεμις, ή κάτι που κάνανε οι νύμφες εδώ και εξόργησαν τη θεά? Κοιτάξτε εκεί. Πού? Δεξιά, αριστερά, ευθεία, πού θες να κοιτάξουμε? Πού? Προς τα μέσα. Προς εκεί? Ναι. Θα σε χωρίσουν φορές, εσύ είναι Ναι, πολύ ναι. Οκ, αυτό θέλει να χτυπήσετε. Πάμε εδώ μέσα. Πλάκα, τι είναι πλάκα? Λοιπόν, μήπως αυτός ο ιερός χώρος ήταν και σαν... αχ, πώς λέγονται αυτά ρε Ραφαέλα, προς τιμή των θεών? Ιερό. Δομή. Ήταν κάποιο ιερό εδώ πέρα και υπήρχαν ιερίες και κάτι κάνανε οι ιερίες. Γιατί οι νύμφες ήταν πολύ φιλικές με τη θεά Άρτεμη και υπήρχε σεβασμός μεταξύ τους, γιατί ήταν παιδιά της φύσης. Μήπως ήταν ιέριες και βεβηλώσανε το χώρο και τις τιμώρησε η θεά Άρτεμις μαζί με τις νύμφες? Γιατί δεν μου βγαίνει τόσο πολύ να είναι νύμφες να κάναν κάτι κακό και να τιμωρηθήκαν από τη θεά Άρτεμις. Πιο πολύ μου βγαίνει σαν ανθρώπινος παράγοντας να βεβηλώσανε το χώρο και να τους τιμώρησε η θεά Άρτεμις μαζί με τις νύμφες. Θέλω να μου πεις άμα αυτή η σκέψη μου είναι σωστή ή όχι. Και το έχω στο σκηνικό στο μυαλό μου ότι ούτε η Νύφη με τον γαμπρό που περνάγαν από εδώ, από το χωριό, ανάμεσα να πάνε στο άλλο χωριό και... Μωρό μου. Μωρό μου. Ναι, τι μωρό μου. Το μωρό σου, μήπως εννοείς το μωρό της Ραφαέλας? Γιατί η Ραφαέλα έχει μπεμπέ. Μήπως αυτό εννοείς? Ή μπορεί να ήταν κάποια ιερή άγγιος? Αυτό δεν απαγορευότανε? Τίμωθη. Τίμωθη. Καμία σχέση αυτό το όνομα. Ναι. Ναι, απαγορεύονταν. Ειδικά οι ιερείς. Ήτανε παρθένες. Ήταν παρθένες. Και της θεάς Αθηνάς. Νομίζω όλες οι ιέρειες. Όχι όλες, της Σύρας όχι. Έχω, Της Δήμητρας όχι. έχω ακούσει, ας πούμε, του Απόλλωνα. Ναι, Ήταν έπρεπε να είναι όλες παρθένες. μπράβο. Ναι, το Απόλλωνα ναι. Της Δήμητρας και της Σύρας δεν ήτανε. Της Άρτεμις που ήταν παρθένες οι θεές, Άρτεμις και Αθηνά, έπρεπε να ήταν παρθένες. Λοιπόν, άρα... Έχω ταχυπαλμία για κάποιο λόγο. Έχω ταχυπαλμία για κάποιο Έχεις λόγο. ταχυπαλμίες, Ναι, εγώ ακούω θορύβους από εδώ, από εκεί και δεν είναι από τα αυτοκίνητα που περνάνε αυτή τη στιγμή. Δεν είναι από το αυτοκίνητο που ακούγονταν εδώ πίσω. Ακούγεται τσικ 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 εδώ πίσω. Είμαι από εδώ. Είναι από εδώ. Είμαι από εδώ.
Από πού είσαι, δεξιά μου ή αριστερά μου? Γιατί γίνονται και στο κινητό κάποια πράγματα που Γίνονται βλέπω παρεμβολές στο κινητό? εγώ. Όχι, κάποια σπράδια που βλέπω ήδη σε 2 σημεία πέρασαν κάτι από την οθόνη. Οκ, το κρατάμε αυτό. Γιατί είμαστε και έξω. Και μπορεί να είναι κάποια σκονίτσα, αλλά μπορεί να είναι και όντως θα πρέπει να το κοιτάξω, να το ελέγξω ότι δεν είναι κάποιο orb ή κάτι άλλο, κάποιο άλλο φαινόμενο. Να αποκλείσουμε το φυσικό αίτιο πρώτα και μετά το παραφυσικό. Άρα, αυτό που βγάζω εγώ σαν συμπέρασμα, εδώ που είμαι, γιατί με το που μπήκα μέσα, εσύ έχεις ταχυπαλμίες. Άλκη, εσύ τι νιώθεις? Εγώ ήδη νιώθω ότι εδώ κάτι υπάρχει και είναι αυτή τη στιγμή εδώ. Μας παρακολουθεί. Κρύβεται, ορίστε η απάντηση. Είναι η ιδέα μου ή εδώ πέρα λίγο το κλαράκι, και αυτά τα δύο κλαράκια κάπως κουνιούνται ελαφρώς. Δεν έχει αέρα. Και δεν έχει αέρα. Και δεν έχει αέρα, παιδιά, όντως δεν έχει αέρα. Σήμερα δεν έχουμε αέρα στη Θεσσαλονίκη. Όχι. Πάρε βίντεο, μην μπαίνεις μόνο εμένα. Πάρε και αυτά, Ραφαέλα μου. Πάρε και τα κλαδιά που κινούνται, γιατί όλα αυτά είναι σημάδια. Μην ξεχνάμε ότι οι νύμφες ήταν κομμάτι της φύσης. Ζούσαν μέσα στα δέντρα. Άρα έχουμε Δεν ξέρω αν φανεί στην κάμερα, αλλά. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να πιάσει στην κάμερα. Άρα έχουμε και λέμε, κατά εμέ, έτσι όπως νιώθω το χώρο εδώ πέρα, πρώτον το νιώθω πάρα πολύ ιερό. Παγωμένος πάρα πολύ, ενώ όταν βγαίνεις από αυτό το χώρο και είσαι πιο κάτω στον δρόμο, δεν νιώθεις κρύο πάγωμα όπως το νιώθεις εδώ πέρα. Νιώθεις ένα παγωμένο, σαν να έχει σταματήσει ο χρόνος. Μπορείς να με νιώσεις? Ναι, μπορώ να σε νιώσω. Μπορώ να σε νιώσω, όντως μπορώ να σε νιώσω. Νιώθω ένα πάγωμα. Και όπως νιώθεις και εσύ ταχυπαλμίες, σαν να σταματάει η καρδιά. Λοιπόν... Άρα αυτό πρέπει να ήταν κάποιο ιερό της Άρτεμις, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη. Αυτό νιώθω όμως. Δεν κάνανε τίποτα ιερές τελετές. Πώς το χρησιμοποιώ? Πώς χρησιμοποιείς το Ghost Tube? Να σου κάνω εγώ ερωτήσεις, να μου απαντάς εσύ μέσα από αυτό. Ή να κουνήσεις ένα από τα κλαδάκια. Ή να κουνήσεις ολόκληρο το δέντρο άμα θέλεις. Χωρίς να το κουνήσει η Ραφαέλ τώρα. Ναι, τώρα εγώ κουνάω γιατί. Λοιπόν, να κουνήσεις ολόκληρο το δέντρο. Να πέσουν τα κλαδιά προς τα κάτω. Σε εμάς. Να έρθετε κοντά μας. Δεν μπορείς να μ' ακουμπήσεις αν θέλεις με το κλαδί. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τα κλαδιά και το δέντρο είναι σαν το κορμί του ανθρώπου. Στάση. Ναι, σαν το κορμί του ανθρώπου. Σαν να βλέπεις πώς λέγεται αυτό, βρε γιατρέ μου? Νεύρονες, τα νεύρα. Νεύρονες. Όλα αυτά που βλέπεις που είναι μπλε, κόκκινα μες στο σώμα που είναι σαν δέντρο. Ναι. Αυτό. Φλέβες, νεύρα, αγκία. Άμα βγάλεις όλους τους μυς, το σώμα και τα λοιπά, το δέρμα, τα κόκαλα, τα εντόστια, όλα αυτά τα όργανα, είναι έτσι φαινόμαστε, σαν δέντρο. Λοιπόν, πρόσεχε. Συγγνώμη που το κούνησα. Δεν πειράζει. Άρα, εμένα αυτό μου βγάζει. Δεν βγάζει ούτε η μπομπή που περάσε η νύμφη Όχι. με τον γαμπρό και καταράστηκε η μαμά, ούτε οι κυνηγοί που είδαν τις νύμφες και τις τιμώρησε η Θεά Αθηνά. Μου βγάζει ότι εδώ πρέπει να ήταν κάποιο ιερό τα αρχαία χρόνια. Κάποιες τελετές που κάνανε τα αρχαία χρόνια, οι ιέριες της Άρτεμις, μην ξεχνάμε ότι ήταν στη φύση. Κάτι έγινε. Κατερίνα, μπορούμε να πάμε εκεί? Ναι, Ωραία. Κάτι έγινε. Θέλω να κάνουμε από εδώ το κύκλο, ναι, και να πάμε εκεί. Ωραία. Λοιπόν, κάτι έγινε και βεβηλώσανε το χώρο, βεβηλωθήκαν οι ίδιες και τιμωρηθήκαν. Εδώ πρέπει να ήταν το κύριος μέρος που γινόταν κάτι. Χωρίς να είμαι σίγουρος, αλλά κάτι μου βγάζει εδώ. Εδώ, ναι. Γι' αυτό ήρθα και εγώ πριν μπροστά εδώ. Κάτσουμε εδώ. Να σου βάλουμε λίγο το YouTube εδώ πέρα. Το YouTube, το GhostTube. Ίσως έχετε να κάνετε καμία ερώτηση? Όχι. Εγώ έχω να κάνω ερώτηση και δεν μας απάντησε. Άννα Μαρία. Έχουμε καμία Άννα Μαρία? Όχι. Τι ερώτηση έχεις να κάνεις?
η ιστορία από πότε είναι που έχει γίνει αυτό το πράγμα εδώ? Μπορεί να μας πει. Αν δεν έπεσε κάτι στο κεφάλι μου, ένιωσα άγγιγμα στο κεφάλι. Οκ. Για κοίτα, όχι, δεν είναι κάτι. Είναι εκεί που είσαι, είναι αγκάθια και Όχι, λίγο όχι, αν όχι, όχι. πιαστείς, Όχι, δεν κατάλαβες. Σαν να... Πώς πέφτει, ας πούμε, κάτι στο κεφάλι και το φύλλο, ας πούμε, αλλά σαν να με κάνει και σε ένα... Τσουκ. Ωραία. Λάμψη. Λάμψη. Δεν θα κάτσουμε πολύ, θα φύγουμε. Θα πάμε, έχουμε και σε άλλο μέρος. Θες να μας πεις κάτι τελευταίο? Κάποια πληροφορία πριν φύγουμε από το χώρο σου? Σε ευχαριστούμε που μας δέχτηκες και μας έδωσες όλες αυτές τις πληροφορίες. Κάτι τελευταίο που θες να μας πεις? Τι είναι, αγάπη μου? Εδώ πέρα κάτω το πράσινο αυτό που υπάρχει κουνιέται μόνο το ένα φύλλο. Μόνο το ένα, αυτό παρατηρώ. Αυτό είναι καλή παρατήρηση, γιατί εγώ δεν μπορώ να τα δω τώρα αυτά. Ναι. Δεν θα φοράω τα γυαλιά αυτό μου. που γίνεται και που νιώθω, ήρθα εδώ, αλλά θεωρώ ότι κρύβονται πίσω από εδώ. Λογικό. Εδώ είναι το μέρος που κάθονται, αλλά επειδή ήρθαμε εμείς, κρύβονται πίσω από αυτές τις πέτρες. Το γεγονός ότι μπορεί να εγκλωβιστήκανε τα σώματά τους, υποτίθεται, και απολυθώθηκαν, δεν εγκλωβίστηκαν οι ψυχές τους με τα σώματα, είναι στο χώρο αυτό. Μπορεί να πιάνουν τώρα τα ενεργειακά αποτυπώματα, μπορεί να πιάνουν... Όχι, καθόλου ούτε εδώ. θυμό, ή τσαντίλα, ή... Νιώθω μια θλίψη, αλλά δεν νιώθω θυμό, το νιώθω ήρεμο. Είναι όμορφος χώρος. Εγώ αυτό που αισθάνομαι είναι η περιέργεια που έχουν τώρα. Ναι, απλά αυτό που μπορεί να αισθανόμαστε τώρα, και εσείς οι δύο ειδικά, μπορεί να είναι οι νύμφες, έτσι, και απλά επειδή είναι κομμάτι της γης, κομμάτι των δέντρων κτλ, είναι ένα με αυτά, με τη φύση, να κοιτάνε έτσι, να σου λένε «Ούψ, ποιοι είστε εσείς, τι κάνετε εδώ?» Μην ξεχνάμε ότι παλιά ο κόσμος ζούσε αρμονικά με τις νύμφες και με τα ξωτικά. Εμείς οι ίδιοι άνθρωποι... Μετά χαλάσαμε. Μετά χαλάσαμε. Χαλάσαμε γιατί φταίμε εμείς οι ίδιοι τους κάναμε κακό. Τα χρησιμοποίησαμε. Ζάντερ. Ζάντερ. Όμως ήθελα να μου πει Ζάναξ. Είπε Ζάντερ. Λοιπόν, το κλείνω. Θα πω ευχαριστώ πολύ στο ότι μας αφήσανε έστω το τόσο λίγο να κάτσουμε να μιλήσουμε. Έχει σκοτεινιάσει τώρα και έχουμε να πάμε και σε άλλο. Λοιπόν, επειδή το διάβασα και πριν, αλλά όχι επειδή το έχω διαβάσει, αλλά επειδή πρέπει πάντα να γίνεται όταν πηγαίνουμε σε τέτοιους αρχαίους ιερούς τόπους, πρέπει πάντα να αφήνουμε μια προσφορά. Στο προκειμένο μέρος πρέπει ζητάει μια προσφορά με νερό, λόγω του ότι είναι και η λίμνη και η πηγή και έχει να κάνει με τη φύση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το επεισόδιο στην Νυμφόπετρα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, follow και καμπανάκι στο Oracle Whispers. Αναμένετε το επόμενο επεισόδιο. Thank you.